Κυρίες και κύριοι βουλευτές, κύριοι δήμαρχοι, περιφερειακοί παράγοντες, καλησπέρα πλέον σε όλους, γιατί πέρασε καλημέρα. Κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να ευχαριστήσω για την πρόσκληση και για την πρόκληση που σε συνεργασία με τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου οργανώσατε τη σημερινή συνάντηση και σαφώς είναι μεγάλη τιμή στην οποία μας έχετε προσκαλέσει. Παρίσταμαι εδώ ως Πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ελληνικής Οργάνωσης Παραγωγών Υδατοκαλλιέργειας. Αλλά θεωρώ ότι το πιο σημαντικό σήμερα είναι και η προηγούμενη εισήγηση που ακούσαμε από τον κύριο Χατζηνικολάου, αλλά και η παρουσία εδώ με φυσική παρουσία ιχθυοτρόφων που δραστηριοποιούνται στην περιφέρεια, στο Γαλαξίδι, στο Νότιο Αιγαίο, Κάλυμνο, Αστυπάλαια, Λέρο, όπως επίσης και στην περιοχή της Θεσπρωτείας που ακούσαμε πριν και τον Δήμαρχο. Γι' αυτό δεν θα αναλωθώ να εστιαστώ στα αυταπόδεικτα επιτέγματα των επιχειρήσεων μας και του κλάδου προς όφελος της ελληνικής περιφέρειας, αλλά από τη θεσμική μου θέση θα προσπαθήσω λίγο να μιλήσω για τη μεγάλη εικόνα. Νομίζω ότι το ερώτημα που έχουμε να απαντήσουμε αφορά το περιβόητο παραγωγικό μοντέλο της χώρας. Τι θέλουμε να ακολουθήσουμε ως παραγωγικό μοντέλο σε αυτή τη χώρα? Αν λοιπόν το αποφασίσουμε από κοινού, μετά θα πρέπει περιφερειακά πώς αυτό θα το εξειδικεύσουμε για να μπορούμε να πάρουμε τα αποτελέσματα. Τελικά θέλουμε μια ισχυρή πρωτογενή οικονομική δραστηριότητα η οποία να παράγει, να καλύπτει τις επιστημιστικές ανάγκες των πολιτών της, να δίνει πρώτη ύλη σε ένα δευτερογενή τομέα ο οποίος και αυτός θα αναπτυχθεί και θα μιλάμε για ένα προηγμένο δευτερογενή τομέα, ή θέλουμε να εστιαζόμαστε μόνο στο κομμάτι της παροχής υπηρεσιών με αιχμή του δώρατος στον τουρισμό? Είναι σαφές ότι ο τουρισμός είναι η λεγόμενη βαριά βιομηχανία της χώρας. Γι' αυτό και όπως είδατε και πριν ακούσατε τον κύριο Χατζηνικολάου και υπάρχουν και άλλα παραδείγματα, αναπτύσσονται πολλές συνεργητικές δράσεις ανάμεσα στην αλεία, την ιχθυοκαλλιέργεια και τον τουρισμό. Όμως ένα απλό ερώτημα. Επισκέπτονται τη χώρα μας κάθε χρόνο πάνω από 30 εκατομμύρια άτομα. Τουρίστες. Αυτοί τι τρώνε τελικά? Η χώρα δεν παράγει για να θρέψει τον πληθυσμό της. Άρα λοιπόν πώς τρέφουμε αυτά τα 30 και πλέον εκατομμύρια τουρίστες οι οποίοι έρχονται? Η απάντηση είναι απλή. Προφανώς εισάγουμε από τις χώρες τους, έτσι ώστε τα αποδοτικά να επιστρέφουμε ένα πολύ μεγάλο μέρος των δαπανών που κάνουν για να επισκεφθούν τη χώρα μας. Η ελληνική υδατοκαλλιέργεια είναι ένας από τους πιο δυναμικούς κλάδους και τους πιο εξωστρεφείς. Δεν θέλω να πω σε λεπτομέρειες γιατί νομίζω αναφέρθηκε από όλους. Πράγματι, στη ζωική πρωτεΐνη είμαστε ο μόνος κλάδος που η χώρα έχει επάρκεια. Καλύπτουμε με το 20% της παραγωγής τις ανάγκες της τοπικής αγοράς και το 80% εξάγεται σε 40 χώρες σε όλο τον κόσμο. Και όταν λέμε εξάγεται σε 40 χώρες στον κόσμο, μιλάμε ότι έχουμε φυσική παρουσία, έχουμε παρουσία 3 φορές την εβδομάδα σε αγορές εντός και εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι σαφές ότι στηρίζουμε την περιφέρεια, γιατί μόνο στην περιφέρεια μπορούμε να παράγουμε. Δημιουργούμε άμεσες και έμεσες θέσεις εργασίας, είμαστε οργανικό κομμάτι των τοπικών κοινωνιών, λειτουργούμε με τα αυστηρότητα ευρωπαϊκά πρότυπα και παράγουμε ένα τρόφιμο υψηλής διατροφικής αξίας με το χαμηλότερο περιβαλλοντικό αποτύπωμα στον πρωτογενή τομέα. Υπάρχουν περιοχές που υπάρχουν προβλήματα? Ναι, υπάρχουν προβλήματα, υπάρχουν περιοχές στις οποίες υπάρχουν τριβές. Αυτές κυρίως είναι αποτέλεσμα της δυσκολίας της πολιτείας ή της ανεπάρκειας σε πολλές φορές ή στην καθυστέρηση να χωροθετήσει έτσι ώστε να μπορεί να παίζουμε σε ένα καθαρό παιχνίδι με κανόνες στο που μπορεί ο καθένας να τεθεί χωροτακτικά. Είμαστε σε αντιπαλότητα με τις τοπικές κοινωνίες? Σε καμία περίπτωση. Τοπικές κοινωνίες είναι ενδιαφερόμενα μέρη. Δεν είναι αντίπαλοι. Ο κλάδος πρέπει πρώτα να κοιτάξει τα του οίκου του και να κερδίσει περαιτέρω την κοινωνική του αποδοχή. Αυτό για μας, την Ελληνική Οργάνωση Παραγωγών Υδατοκαλλιέργειας, είναι μέγιστη προτεραιότητα. Θέλουμε να συνυπάρχουμε με τους ψαράδες μας, με τις τουριστικές επιχειρήσεις, με τις τοπικές κοινωνίες. Για να γίνει αυτό, απαιτείται γνήσια κοινωνική συμμετοχή, πρέπει να έχουμε μια ολοκληρωμένη χωροθέτηση, πρέπει να έχουμε περιβαλλοντική παρακολούθηση και βέβαια πρέπει να υπάρχει διαφάνεια και λογοδοσία. Όπου το υφιστάμενο πλαίσιο υπολείπεται στην κοινωνική συμμετοχή και στη διαβούλευση, για μας θεωρούμε ότι είναι αναγκαίο αυτό να αναθεωρηθεί. Και το έχουμε ζητήσει και οι ίδιοι.
Αλλά η έμφαση πρέπει να είναι στη γνήσια συμμετοχή της κοινωνίας. Όχι σε μειοψηφικές απόψεις που προσπαθούν πάντα να επιβάλλονται ανεξαρτήτως των αποτελεσμάτων. Όπως επίσης πρέπει να γίνει κατανοητό από όλους ότι δεν μπορούν εθνικοί αναπτυξιακοί στόχοι να γίνονται όμηροι μικροπολιτικών σκοπιμοτήτων. Η πολύπαθη ολοκλήρωση του χωροταξικού που ακούστηκε και από άλλους είναι πραγματικότητα ένα από τα μέγιστα θέματα που ο κλάδος έχει κυνηγάει τα τελευταία 15 χρόνια και ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί με τα αποτελέσματα που αναφέρθηκαν πριν και από τον κύριο Χνάρη. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι η λειτουργία, η ολοκλήρωση του χωροταξικού σχεδιασμού και η λειτουργία των ΠΟΑΗ δεν είναι απειλή για καμία άλλη δραστηριότητα, δεν είναι απειλή για καμία τοπική κοινωνία. Κάθε άλλο, τα ωφελήματα είναι τέτοια, τα οποία μπορούμε να αμβλύνουμε όλες αυτές τις διαφοροποιήσεις που μπορεί να υπάρχουν. Τώρα, σε ευρωπαϊκό επίπεδο, επειδή αναφέρθηκε πριν και ο Γενικός, ναι, σαφέστατα, έγινε η αξιολόγηση της ΚΑΛΠ και αυτό που αποδείχθηκε περίτρανα είναι ότι οι στόχοι, προσδοκόμενοι στόχοι για την υδατοκαλλιέργεια δεν έχουν επιτευχθεί. Στη χώρα μας ένα μεγάλο μέρος της μη επίτευξης οφείλεται στη μη ολοκλήρωση του χωροταξικού. Η ιχθυοκαλλιέργεια έχει πολυετή στρατηγικό σχεδιασμό. Γιατί πολλές φορές αναφερόμαστε στη χώρα ότι η χώρα δεν έχει σχεδιασμό ή δεν έχει στρατηγική. Υπάρχει πολυετή στρατηγικό σχεδιασμός. Εμείς τον καταθέσαμε. Όχι η ιχθυοπαραγωγή, η κυβέρνηση, η πολιτεία. Και είπε ότι εμείς θέλουμε στην ιχθυοκαλλιέργεια να αναπτυσσόμαστε με ένα αριθμό 3 με 5% ανά έτος μέχρι το 2030. Ποιοι είναι οι ρυθμοί ανάπτυξης? 0. Και σε κάποιες περιπτώσεις είναι αρνητικοί. Σε επίπεδο περιφερειών, αυτό που θέλω να πω είναι ότι η επόμενη προγραμματική περίοδος, 28-34, σαφέστατα δίνει πολύ μεγαλύτερη σημασία στις περιφέρειες. Πλέον δεν έχουμε τομεακές πολιτικές, δηλαδή αλληλεία, γεωργία, αλλά ερχόμαστε και καταρτούμε και πρέπει να καταρτήσουμε το κάθε κράτος εθνικό και περιφερειακό σχέδιο εταιρικής σχέσης που να περιλαμβάνει μέσα το σχεδιασμό σε επίπεδο περιφερειακό και μόνο μέσα από αυτόν τον τρόπο μπορούμε πλέον στον νέο προγραμματική περίοδο να μπορούμε να έχουμε τις χρηματοδοτήσεις που απαιτούνται. Εκτιμούμε ότι η σημερινή μας παρουσία εδώ θα συμβάλλει, αν όχι στην πλήρη, σε ένα μεγάλο βαθμό στην άρση κάθε ενδιασμού αναφορικά με την περαιτέρω ανάπτυξη ενίσχυση της ελληνικής ιχθυοκαλλιέργειας, καθώς και τη διαπιστωμένη συμβολή της στην περιφερειακή ανάπτυξη. Επειδή όμως αναφέρομαι στα μέλη του Ελληνικού Κοινοβουλίου, ως μέλη του Ελληνικού Κοινοβουλίου, βουλευτές της Επιτροπής, η συμβολή στη θεσμική ενδυνάμωση του κλάδου κρίνεται απολύτως απαραίτητη. Το έχουμε ανάγκη. Άρα λοιπόν είναι καθοριστική για τη διασφάλιση ορθής λειτουργίας, καθώς και της περισσότερου προαγωγής του κλάδου. Στις παρατηρήσεις που έγιναν από βουλευτές, αυτό που θέλω να πω και δεσμεύομαι, είναι επειδή δεν είναι ο χώρος για να δοθούν οι απαντήσεις και ειδικά σε θέματα τα οποία είναι πολύ πιο τεχνικά, δεσμεύομαι από σήμερα ότι σε όλους τους βουλευτές που είχαν ερωτήματα, όχι με email ή οτιδήποτε άλλο, θα προσπαθήσουμε με φυσική παρουσία να εξηγήσουμε και να απαντήσουμε σε όλα τα ερωτήματα. Σας ευχαριστήσω εγώ με τη σειρά μου για την πρόσκληση. Δεν θα επαναλάβω, ακούστηκαν πάρα πολλές φορές νούμερα, συνεισφορά. Θα μείνω με 2 λόγια στο περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα. Περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα. Η ελληνική ιχθυοκαλλιέργεια, η παραγωγή τσιπούρας και λαβράκι είναι αυτή που παράγει το λιγότερο διοξείδιο του άνθρακα σε σχέση με οποιαδήποτε άλλη παραγωγή εκτροφόμενου ζώου ή θαλάσσιου ψαριού. Και δευτερευόντως, και κυρίως χρήση γλυκού νερού. Χρησιμοποιούμε το λιγότερο γλυκό νερό από όλα τα παραγόμενα είδη. Στο σύντομο μέλλον, ήδη σε ευρωπαϊκή χώρα εφαρμόζεται, θα αγοράζετε προϊόντα έτσι όπως αγοράζετε ηλεκτρικές συσκευές. Με αλφα πράσινο και ούτω καθεξής. Τα ψάρια μας, η τσιπούρα και το λαβράκι θα είναι στο αλφα πράσινο. Λόγω αυτών των 2 ανωτέρων συνθήκων. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε και αξιότιμα μέλη της Επιτροπής των Περιφερειών. Θα σας μιλήσω με την ιδιότητά μου και του Γενικού Γραμματέα της ΕΛΟΠΗ, αλλά κυρίως ως Διευθύνων Σύμβουλος της ΠΟΑΗ Θεσπρωτείας, διότι θέλω να αναφερθώ κυρίως στο γεγονός της λειτουργίας μιας ΠΟΑΗ από τις ελάχιστες που έχουν δημιουργηθεί στην Ελλάδα.
Βρίσκομαι λοιπόν εδώ με ιδιαίτερη τιμή και μέση ευθύνης ενώπιον της Επιτροπής των Περιφερειών της Βουλής των Ελλήνων. Βρίσκομαι εδώ για να σας μιλήσω για έναν κλάδο που αποτελεί έναν από τους πιο πρωτογενείς, εξαστρεφείς, δυναμικούς και επιδοφόρους πυλώνες ελληνικής πρωτογενούς παραγωγής και της περιφερειακής μας οικονομίας, την υπεύθυνη ελληνική ηχθειοκαλλιέργεια. Ο τίτλος της σημερινής τοποθέτησης, τροφοδοτώντας την ανάπτυξη, δεν είναι ένα απλό σύνθημα. Είναι μια πραγματικότητα. Όμως η ανάπτυξη αυτή δεν μπορεί να γίνει στο κενό. Απαιτεί οργάνωση, όραμα και πάνω απ' όλα θεσμική θωράκιση. Το 2011, το μακρινό αυτό ορόσημο, η πολιτεία έκανε αποφασιστικό βήμα θεσμοθετώντας το ειδικό πλαίσιο χωροταξικού σχεδιασμού και αειφόρου ανάπτυξη της ηχθειοκαλλιέργειας. Στόχος ήταν η δημιουργία των περιοχών οργανωμένης ανάπτυξης των καλλιεργειών, των γνωστών σε όλους μας ΠΟΑΗ. Σήμερα, εν έτη 2026, οφείλουμε να κοιτάξουμε την αλήθεια κατάματα. Από τις 27 ΠΟΑΗ που σχεδιάστηκαν για ολόκληρη την περιφέρεια και στο σύνολο της επικράτειας, μόνο 6, ανάμεσά τους και η Θεσπρωτεία, έχουν καταφέρει να θεσμοθετηθούν και να ολοκληρωθούν. Αυτός ο ρυθμός δεν είναι απλά αργός. Είναι τροχοπέδι για τις επενδύσεις, την απασχόληση και την πράσινη μετάβαση στις περιφέρειές μας. Γιατί όμως άλλες περιοχές καθυστερούν δραματικά, ενώ κάποιες άλλες δείχνουν τον δρόμο? Κυρίες και κύριοι βουλευτές, υπάρχει ένα φωτεινό παράδειγμα που αποδεικνύει ότι όταν η τοπική κοινωνία, η ηχθειοπαραγωγή αλλά και η τοπική αυτοδιοίκηση συνεργάζονται, τα αποτελέσματα είναι θεαματικά. Και αυτό είναι το επιτυχημένο μοντέλο της Θεσπρωτείας. Αμέσως μετά το χωροταξικό το 2011, από το 2012 ιδρύθηκε ο φορέας διαχείρισης Θεσπρωτών ΠΟΑΗ ΑΕ. Μετά από επόμενους αγώνες αλλά και στενή συνεργασία με την τοπική αυτοδιοίκηση και την περιφερειακή αυτοδιοίκηση, το 2022 πετύχαμε τη θεσμοθέτηση της ΠΟΑΗ. Είναι από τα πρώτα προεδρικά διατάγματα που δημιουργήθηκαν στην Ελλάδα. Σήμερα η Θεσπρωτεία διαχειρίζεται υποδειγματικά τη θαλάσσια ζώνη της περιοχής, αποδεικνύοντας ότι η οικονομική ανάπτυξη και η προστασία του περιβάλλοντος όχι μόνο δεν συγκρούονται, αλλά αποτελούν δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Το μοντέλο της Θεσπρωτείας στηρίζεται σε 4 βασικούς πυλώνες. Πρώτον, αυστηρό monitoring. Δεν αφήνουμε τίποτα στην τύχη. Πραγματοποιούνται αναλύσεις των χαρακτηριστικών της θαλάσσιας περιοχής του Πυθμένα και των μονάδων ηχθειοκαλλιέργειας σε τακτικά χρονικά διαστήματα 1, 3, 5 και 10 ετών. Συντάσσεται αναλυτική ετήσια έκθεση παρακολούθησης, ενώ έχουμε προχωρήσει στην πρωτοποριακή χαρτογράφηση του Πυθμένα και την προστασία των πολύτιμων εκτάσεων Ποσειδονίας και Ροδοφικών, αναθέτοντας τριετή συνεχή μελέτη και παρακολούθηση στο Πανεπιστήμιο Πατρών. Δεύτερον, κυκλική οικονομία στην πράξη. Σε συνεργασία με την Περιφέρεια Ηπείρου δημιουργήθηκε ο πρώτος χώρος στην Ελλάδα συγκέντρωσης και διάθεσης προς ανακύκλωση των απορριμμάτων από τις μονάδες. Πλαστική σάκη, κατεστραμμένη ηχθειοκλοβή και δίκτυα ανακυκλώνονται συνεχώς, ενώ εφαρμόζεται εγκεκριμένη μέθοδος αποτέφρωσης για νεκρά ψάρια. Τρίτον, κοινωνική συμμαχία και ευαισθητοποίηση. Οι ίδιες οι μονάδες με τα καταλυτικά τους συνεργεία καθαρίζουν όλα τα λιμάνια της περιοχής, ενώ σε συνεργασία με μαθητές πρωτοβάθμιων σχολείων καθαρίζουμε τις ακτές. Ανοίγουμε τις πόρτες με εκπαιδευτικές επισκέπτες, στηρίζοντας μια σχέση εμπιστοσύνης με την τοπική κοινωνία. Τέταρτο, η σταδιακή και ελεγχόμενη ανάπτυξη. Ο τελικός παραγωγικός στόχος της Θεσπρωτείας είναι 27.000 τόνοι ετησίως. Μέχρι στιγμής έχουν αναδειωθεί ελεγμένα 15.500 τόνοι. Και εδώ θέλω να είμαι ξεκάθαρος. Όπου οι μονάδες δεν τηρούσαν τις προϋποθέσεις, ο φορέας εισηγήθηκε και μπλόκαρε την αύξηση δυναμικότητας. Παράλληλα, για όσες μονάδες δεν λειτουργούσαν, οι άδειες ανακλήθηκαν και επαναχορηγήθηκαν με απόλυτη διαφάνεια μέσω μοριοδότησης. Αυτό είναι το πρότυπο που θέλουμε και για όλη την υπόλοιπη Ελλάδα. Κλείνοντας, το πρότυπο μοντέλο όμως αυτό, θέλουμε να πούμε ότι κινδυνεύει από θεσμικές αντικυλώσεις κυρίως της κεντρικής διοίκησης. Οι φορείς διαχείρισης καλούνται να επιτελέσουν ένα κρίσιμο εθνικό έργο λειτουργώντας με δεμένα τα χέρια. Πρώτον, δεν υπάρχει κανένας θεσμοθετημένος μηχανισμός κυρώσεων για τις μονάδες εκείνες που αρνούνται να διαθέσουν τα στοιχεία στο φορέα, παραβιάζοντας την νομοθεσία. Δεύτερον, οι φορείς είναι 100% αυτοχρηματοδοτούμενοι από τα μέλη τους, επιβαρύνοντας το ετήσιμο μίσθωμα των μονάδων κατά 20%. Αυτό σε συνδυασμό όμως με το τρίτο ζήτημα, ότι παρατηρείται συστηματική καθυστέρηση ή μία απόδοση του νόμιμου ποσοστού του μισθώματος από τους Δήμους προς τις φορείς και διαχείρισης και το κράτος δεν έχει προβλέψει γι' αυτό καμία ποινή για αυτή την πρακτική.
Κλείνοντας, από το βήμα της Βουλής των Ελλήνων καταθέτουμε 3 συγκεκριμένες και άμεσα ρεαλιστικές προτάσεις που θα ξεκλειδώσουν τις ΠΟΑΗ και σε όλη την υπόλοιπη επικράτεια. Πρώτον, νομοθετική πρόβλεψη για τη χωρική ευελιξία. Πρέπει να επιτραπεί άμεσα η μετακίνηση λειτουργούσων μονάδων στις ήδη θεσμοθετημένες και υπάρχουσες περιοχές υδρανάπαυσης για την προστασία των οικοσυστημάτων. Δεύτερον, κεντρική ίσπραξη μέσω των ΑΑΔ. Ζητάμε την ίσπραξη του συνόλου του μισθώματος απευθείας από τις ΑΑΔ και την ταυτόχρονη αυτόματη απόδοση στους Δήμους και στον φορέα διαχείρισης, έτσι ώστε να μπει τέλος στις καθυστερήσεις. Αξιότιμα μέλη της Επιτροπής, η Θεσπρωτεία απέδειξε τι μπορούμε να πετύχουμε. Το ερώτημα δεν είναι αν η υδατοκαλλιέργεια μπορεί να στηρίξει την ελληνική περιφέρεια. Το ερώτημα είναι αν η πολιτεία θα τολμήσει να σπάσει τα γραφειοκρατικά δεσμά για να ακολουθήσει και η υπόλοιπη Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αξιότιμο κύριε Πρόεδρε, αξιότιμα μέλη της Επιτροπής, θα είμαι πολύ σύντομος. Ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση και την ευκαιρία να καταθέσω σήμερα την εμπειρία μιας παραγωγικής Ελλάδας που επιμένει, δημιουργεί και αναπτύσσεται σε την πρώτη γραμμή των συνόρων μας. Εκπροσωπώ μια πρότυπη μονάδα ιχθυοκαλλιέργειας που δραστηριοποιείται στη Λέρο. Ένα νησί της Δωδεκανήσου που, όπως όλα τα ακριτικά νησιά μας, αντιμετωπίζει τις προκλήσεις όλων των νησιών που βρίσκονται σε απόσταση από τα μεγάλα αστικά κέντρα με σημαντικές γεωπολιτικές ιδιαιτερότητες. Η ιχθυοκαλλιέργεια για τη Λέρο δεν είναι απλώς ένας κλάδος της οικονομίας, είναι ο πνεύμονας του νησιού. Ο χαρακτήρας της εταιρείας μας και γενικά των 3 εταιρεών που δραστηριοποιούνται στο νησί είναι καθαρά εξαγωγικός, με ισχυρή παρουσία στις αγορές των ΗΠΑ, του Καναδά και το σύνολο των κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε ένα τόπο όπου ο τουρισμός είναι εποχικός, η δική μας δραστηριότητα προσφέρει μόνιμη, σταθερή και αξιοπρεπή απασχόληση 12 μήνες το χρόνο. Απασχολούμε συνολικά στο νησί της Λέρο 100 συμπολίτες μας, από εξειδικευμένους επιστήμονες, βιολόγους, ιχθυολόγους, μηχανικούς πληροφορικής, μέχρι και τεχνικό προσωπικό και εργαζομένους στη μεταποίηση. Εστιάζουμε σε ανθρώπους με καταγωγή από τη Λέρο και σε νέους ανθρώπους που έχουν επιλέξει να δημιουργήσουν οικογένεια στη Λέρο. Το 40% του προσωπικού μας είναι γυναίκες, νοικοκυρές, μητέρες παιδιών, που συνεισφέρουν στο οικογενειακό εισόδημα όταν τα παιδιά τους βρίσκονται στο σχολείο. Κάθε θέση εργασίας στη Λέρο έχει πολλαπλασιαστική αξία για το τοπικό εμπόριο, τα σχολεία και την κοινωνική συνοχή. Συνεργαζόμαστε άριστα με τους υπόλοιπους φορείς της τετραπλής έλικας, την ακαδημαϊκή κοινότητα, την κοινωνία των πολιτών, τους εκπροσώπους του Δήμου, της Περιφέρειας και του ευρύτερου δημόσιου τομέα. Ακούγεται συχνά η ανησυχία για τη σχέση της ιχθυοκαλλιέργειας με το περιβάλλον και τον τουρισμό. Η απάντηση στην περίπτωση της Λέρου είναι αρμονική συνύπαρξη. Επιχειρούμε στο βόρειο τμήμα του νησιού, το οποίο έχει χαρακτηριστεί ακόμη από την εποχή της Ιταλικής κατοχής ως βιοτεχνική περιοχή και δεν προσφέρεται για τουριστική δραστηριότητα. Η ανάπτυξη των υδατοκαλλιεργειών έχει σχεδιαστεί να γίνει κατά κύριο λόγο στις βραχονησίδες που περικλείουν το νησί, που περιβάλλουν το νησί. Η επιτυχία μας βασίζεται στο καθαρό περιβάλλον. Αν δεν το προστατεύσουμε, καταστρέφουμε το ίδιο μας το προϊόν. Με αυστηρά διεθνή πρωτόκολλα, συνεχείς ελέγχους και επενδύσεις στην μπλε και στην πράσινη οικονομία, αποδεικνύουμε ότι η πρωτογενής παραγωγή και ο σεβασμός στο οικοσύστημα συμπορεύονται. Παράγουμε ένα προϊόν υψηλής διατροφικής αξίας με έντονο εξαγωγικό χαρακτήρα που διαφημίζει τη Λέρο και την Ελλάδα σε όλο τον κόσμο. Όμως, η περιφερειακή ανάπτυξη δεν γίνεται με θεωρίες αλλά με πράξεις. Για να συνεχίσουν οι ακριτικές επιχειρήσεις να αποτελούν αναχώματα ερήμους των νησιών μας, χρειαζόμαστε τη στήριξη της πολιτείας σε 3 βασικούς άξονες. Πρώτον, ταχύτητα και σταθερότητα. Πρέπει να ολοκληρωθεί επιτέλους ο χωροταξικός σχεδιασμός για να υπάρχει ασφάλεια δικαίου σε επενδύσεις. Δεύτερο, υποδομές. Πρέπει να βελτιωθούν οι μεταφορές και οι λιμενικές υποδομές, ώστε τα ευπαθή προϊόντα μας να φτάνουν έγκαιρα στις αγορές. Τρίτον, κίνητρα. Ειδική μέριμνα και κίνητρα για τις επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται σε παραμεθόριες και νησιωτικές περιοχές. Κλείνοντας,
Θέλω να τονίσω ότι η Λέρος αποτελεί ένα ζωντανό παράδειγμα του πώς η ηχθειοκαλλιέργεια μπορεί να μεταμορφώσει την περιφερειακή οικονομία. Δεν ζητάμε επιδόματα. Ζητάμε τα εργαλεία για να συνεχίσουμε να παράγουμε, να προσφέρουμε δουλειές και να κρατάμε την ελληνική σημαία ψηλά στην οικονομία και την καθημερινότητα των ακριτικών νησιών. Ευχαριστώ για την προσοχή σας.